Καλησπέρα παιδιά. Βλέπετε το γράφημα του Αυστραλιανού δολάριου με το Αμερικάνικο δολάριο της μίας ώρας και θέλω σε πρώτη φάση απλώς να παρατηρήσετε αυτό το γράφημα και να καταλάβετε δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, ότι σαφώς η τιμή βρίσκεται σε μία ανωδική κίνηση και αυτή η ανωδική κίνηση, άμα πάμε και λίγο πιο πίσω θα τη δούμε ακόμα πιο καθαρά. Αυτή η ανωδική κίνηση όταν φτάνει σε αυτό το σημείο και μετά μας δημιουργεί τι? Μας δημιουργεί ένα consolidation, έτσι, ή αλλιώς rotation της τιμής ή αλλιώς συγκέντρωση της τιμής, όπως και να το πείτε το ίδιο πράγμα είναι. Εδώ δεν έχουμε κάποια τάση πλέον, ούτε ανωδική ούτε καθοδική, έχουμε μία πλάγια κίνηση της τιμής. Όταν αυτή η τάση, αυτή η κίνηση, η πλάγια κίνηση της τιμής έρχεται και διασπάται και μας δίνει το νέο υψηλό, εδώ ακριβώς θα πρέπει να τοποθετήσουμε αυτόν τον δείκτη τον οποίον σας έχω δώσει, που είναι αυτός εδώ, και όπως θέλω να δείτε, αυτός ο δείκτης δουλεύει με βάση το χρόνο, δηλαδή μπορούμε να τοποθετήσουμε τα δύο σημεία αυτού του δείκτη σε όποιο σημείο θέλουμε έως και 30 μέρες πριν από το σήμερα που βρισκόμαστε, και αυτό όχι μόνο ημερολογιακά να το καθορίσουμε, αλλά και σε επίπεδο ώρας. Η ανάλυση του γραφήματος που μας δίνει για τον όγκο γίνεται σε 450 γραμμές, σε 450 σειρές. Η value area είναι στο 68% και αν θελήσουμε να δούμε μεγαλύτερη λεπτομέρεια αυτού του γραφήματος, τότε μπορούμε να αυξήσουμε εδώ το άνοιγμά του και με αυτόν τον τρόπο να βλέπουμε και περισσότερες λεπτομέρειες από αυτό το γράφημα του όγκου. Τώρα, να επιστρέψουμε, έχουμε βάλει το δείκτη μας να υπάρχει. Τώρα, θα τοποθετήσουμε το ξεκίνημα του δείκτη εκεί που έχουμε το swing low, το οποίο μετά από αυτό έχουμε τη δημιουργία του νέου υψηλού αφού έχει διασπαστεί η περιοχή πλάγιας κίνησης της τιμής. Άρα θα πιάσουμε το start από εδώ και θα το βάλουμε στο τελευταίο, στο χαμηλό κερί εδώ πέρα, που ξεκινάει το swing low, που ξεκινάει να μας δώσει το swing high. Και το τελείωμα θα το βάλουμε ακριβώς στο υψηλό που μας έχει δοθεί από την τιμή. Μέσα λοιπόν σε αυτή την περιοχή βλέπουμε την ανάλυση του γραφήματος όγκου. Και τι κάνουμε? Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δούμε πού βρίσκεται ο περισσότερος όγκος εδώ πέρα μέσα, και από ό,τι καταλαβαίνουμε από την κίνηση της τιμής, αυτός ο όγκος αντιπροσωπεύει κυρίως buyers, αγοραστές, γιατί διαφορετικά δεν θα είχαμε ανωδική κίνηση, θα είχαμε πτωτική κίνηση εάν επικρατούσαν μέσα σε αυτόν τον όγκο, εάν επικρατούσαν οι πολιτές.
Το επόμενο βήμα που θέλω να κάνουμε είναι να καθορίσουμε πού έχουμε το υψηλότερο όγκο, πού έχει δημιουργηθεί, σε ποια περιοχή ο υψηλότερος όγκος μέσα σε αυτήν που έχουμε μαρκάρει εμείς. Όπως φαίνεται έχει δημιουργηθεί εδώ πέρα. Άρα τι θα κάνουμε για να καθορίσουμε αυτή την περιοχή? Θα πάρουμε το rectangle και θα τραβήξουμε από το πάνω μέρος αυτού του high volume node, έτσι, που έχει σχηματιστεί εδώ πέρα, θα πάρουμε το πάνω μέρος του και θα πάμε μέχρι το σημείο που έχουμε το low από αυτές τις δύο, όπως φαίνεται εδώ, από τα δύο peak εδώ, από τα δύο POC καλύτερα, εδώ πέρα που έχουν σχηματιστεί. Αυτή είναι η μέγιστη περιοχή όγκου που έχει δημιουργηθεί. Θα την επεκτείνουμε αριστερά και το μόνο που έχουμε να κάνουμε από εδώ και στο εξής, αφού έχουμε καθορίσει την περιοχή μας, είναι να περιμένουμε να δούμε η επιστροφή της τιμής από το υψηλό αυτό, έτσι, όταν θα φτάσει σε αυτή την περιοχή, πώς θα συμπεριφερθεί η τιμή. Γιατί εδώ θα έχουμε δύο περιπτώσεις. Όταν έχουμε το πρώτο touch εδώ, θα έχουμε δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση σαφώς είναι να βρει στήριξη εδώ πέρα η τιμή και να μας κάνει παράδειγμα κάτι τέτοιο και να συνεχίσει ανωδικά. Έτσι. Και η δεύτερη κίνηση φυσικά που μπορεί να γίνει είναι να διασπαστεί αυτή η περιοχή, έτσι, να πάει μέχρι που είναι να πάει η τιμή και όταν επιστρέψει μέσα σε αυτή την περιοχή, αυτή το πρώτο touch που θα κάνει, αυτή η περιοχή είναι και η περιοχή που μας ενδιαφέρει τα μέγιστα, γιατί εδώ θα ξεκινήσουμε ένα short trade, έτσι. Θα είχαμε ξεκινήσει long trade, είπα, εάν είχαμε αντίδραση εδώ, τεστάρισμα και συνέχιση ανωδική. Από τη στιγμή που δεν το έχουμε αυτό και έχουμε διάσπαση, τότε οι αγοραστές που βρίσκονταν εδώ χάνουν τη μάχη, δεν καταφέρνουν να υπερασπιστούν αυτό το κρίσιμο επίπεδο εδώ πέρα και η τιμή θα κινηθεί χαμηλότερα. Άρα σε αυτό το σημείο που η τιμή μπαίνει μέσα σε αυτή την περιοχή, αφού την έχει διασπάσει, επιστρέφει σε αυτή την περιοχή, εδώ ακριβώς μπορούμε να ανοίξουμε στο πρώτο touch, ξαναλέω, ούτε στο δεύτερο, ούτε στο τρίτο, ούτε τίποτα. Μόνο το πρώτο touch είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Μπορούμε να ανοίξουμε κατευθείαν ένα short trade. Το stop loss μας δεν χρειάζεται να είναι τίποτα παραπάνω από ελαφρώς πάνω από αυτήν την περιοχή, έτσι, και ο στόχος μας, ακολουθούμε το price action και ανάλογα μπορούμε να σταματήσουμε το trade όποτε εμείς το θελήσουμε. Σίγουρα όμως το trade σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να είναι με ένα risk reward 1/2 τουλάχιστον, minimum, έτσι. Αλλά ανάλογα με το price action που βλέπουμε μπορούμε να αφήσουμε το trade να τρέξει μέχρι του σημείου που επιθυμούμε, έτσι, μέχρι του σημείου που θα μας οδηγήσει η τιμή. Άρα αυτό που προέχει είναι πρώτον να έχει προηγηθεί μια περιοχή συγκέντρωσης της τιμής,
διάσπασή της και σε αυτήν την τελευταία ανωδική κίνηση που γίνεται από την τιμή να περιμένουμε πότε θα επιστρέψει σε αυτό το επίπεδο η τιμή. Δεν μας ενδιαφέρει αν αυτό γίνει μέσα σε 1 ώρα, σε 5 ώρες, σε 2 μέρες, σε 3 μέρες, δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Όταν θα ξανάρθει εδώ η τιμή, έτσι, περιμένουμε την αντίδρασή της, είτε ανωδικά για να παίξουμε ένα long trade, έτσι, είτε αν διασπαστεί περιμένουμε μέχρι που θα φτάσει και στην επιστροφή της στο touch που θα κάνει ή θα μπει μέσα σε αυτή την περιοχή. Τότε μπορούμε να πάρουμε κατευθείαν αυτό το short trade και να το παίξουμε μέχρι εκεί που μπορεί να μας οδηγήσει η τιμή. Είναι πολύ εύκολο setup, στηρίζεται αποκλειστικά σε αυτό που παρατηρούμε στον όγκο και επειδή αυτός ο δείκτης που σας έδωσα μας επιτρέπει να βάλουμε τον όγκο ακριβώς στην περιοχή που μας ενδιαφέρει για να διαπιστώσουμε τι έχει γίνει εδώ πέρα μέσα, που είναι ο μεγαλύτερος όγκος, και αυτόν να τον μαρκάρουμε περιμένοντας σε αυτή την περιοχή την αντίδραση της τιμής. Έτσι. Αυτό είναι όλο το setup. Βέβαια, σας ξαναλέω, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να προϋπάρχει, έτσι, κάποιο consolidation, μικρό ή μεγάλο, δεν μας ενδιαφέρει το μέγεθός του, έτσι. Μπορεί να ήταν και πολύ μικρότερο αυτή εδώ η κίνηση, η πλάγια κίνηση της τιμής, μπορεί να ήταν και πολύ μικρότερη. Σε άλλα ζευγάρια, σε άλλα γραφήματα, αυτό μπορεί να είναι πολύ μικρό, έτσι. Εδώ ήταν σε αυτό το μέγεθος, μπορεί να είναι και πολύ μικρό, έτσι, μπορεί να είναι και κάτι τέτοιο όλο και όλο, έτσι, το consolidation που μπορεί να γίνει και μετά να έχουμε την διάσπαση για να δούμε τι θα γίνει, αλλά αυτό, παιδιά, είναι θέμα παρατήρησης για να καταλάβουμε πού ακριβώς έχει συμβεί. Μην ξεχνάτε ότι το consolidation της τιμής σε οποιοδήποτε ζευγάρι και τα λοιπά, γενικότερα στο Forex, φτάνει στο 70% να έχουμε συγκέντρωση τιμής και το 30% να είναι τάση, είτε ανωδική είτε καθοδική. Έτσι. Το 70% όμως, να θυμάστε πάντα ότι είναι μία πλάγια κίνηση της τιμής, και αφού δούμε την κίνηση που θα γίνει, είτε ανωδική είτε καθοδική, μπορούμε με βάση αυτόν τον δείκτη όγκου να καθορίσουμε τη συγκεκριμένη περιοχή που θέλουμε, να δούμε πού έχουμε μέσα σε αυτή την περιοχή τον υψηλότερο όγκο, να τον μαρκάρουμε και μετά να περιμένουμε απλά να έρθει η τιμή σε αυτό το επίπεδο για να δούμε πώς θα αντιδράσει. Και ανάλογα με την αντίδραση που θα δούμε, μπορούμε να παίξουμε είτε ένα long είτε ένα short trade. Έτσι. Αυτά λοιπόν, παιδιά, μπορείτε να το παρακολουθήσετε να συμβαίνει και να το βρείτε και σε άλλα ζευγάρια. Εγώ σας το έδειξα εδώ. Είναι όμως πολύ πολύ εύκολο setup, αρκεί να έχετε την ικανότητα να το παρατηρείτε, και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είναι, όπως σας έδειξα, είναι πολύ εύκολα. Έτσι. Αυτά. Τα λέμε.